Motorcycle Rock Show. Λοιπόν, παιδιά, αυτό αν ήταν πολιτικό μηχανάκι θα λεγόταν Suzuki GSX 750 EF. Ένα μηχανάκι το οποίο έβγαινε με μισό fairing ή με ολόκληρο fairing το 1984. Ήταν ένα μηχανάκι με ένα τυπικά εξαιρετικό κινητήρα της Suzuki, το οποίο μας εισήγαγε τότε τη full floater, την ανάρτηση πίσω. Όμως σε αυτή την περίπτωση δεν είναι αυτό το πράγμα. Είναι ένα μηχανάκι ίδιο, αλλά με άλλο εξοπλισμό και διαφορετική θέση οδήγησης. Γιατί είναι το GSX 750P, όπου βλέπετε P σε μοτοσυκλέτα, είτε της Yamaha, της Honda, της Harley, της Moto Guzzi, της Suzuki, το P σημαίνει πάντα police. Γιατί φυσικά η μοτοσυκλέτα της αστυνομίας δεν μπορεί να είναι ίδια με την πολιτική. Ούτε φυσικά μπορεί να είναι ίδια με τη στρατιωτική. Μια στρατιωτική μοτοσυκλέτα είναι μικροκαμωμένη, είναι πολύ σκληρή και ταυτόχρονα είναι πολύ ήσυχη, να μην φαίνεται. Το θέμα της στρατιωτικής μοτοσυκλέτας είναι να μην φαίνεται. Ενώ αντίθετα η μοτοσυκλέτα της αστυνομίας πρέπει να είναι τεράστια, να φαίνεται στην εθνική οδό, να φαίνεται στους δρόμους, να τη φοβάται αυτός που τη βλέπει, ώστε να μην παραβιάζει τα όρια ταχύτητας και φυσικά θα πρέπει να ζει κάθε μέρα ένας άνθρωπος απάνω της επί 8 ώρες. Να βγάζει δηλαδή πάνω σε αυτήν τη μοτοσυκλέτα το μεροκάματο. Πρέπει λοιπόν να είναι και πάρα πολύ αναπαυτική. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τα πράγματα τα οποία έχει μια μοτοσυκλέτα της αστυνομίας γενικά. Αν και αυτή η μοτοσυκλέτα φυσικά, όπως όλοι ξέρετε, έχει υπηρετήσει στην Ελλάδα μέχρι και όλη τη δεκαετία του 90, αν και είναι μοντέλο 1984. Λοιπόν, τα βασικά παιδιά, τα βασικά. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Έχουμε αυτά εδώ πέρα τα κουτάκια. Αυτά τα κουτάκια εδώ μέσα έχουν διάφορα πράγματα προσωπικά του αναβάτη. Εγώ έχω εδώ πέρα τα σακουλάκια της, διότι δεν μπορεί να κυκλοφορούμε μια αστυνομική μοτοσυκλέτα στο δρόμο ενώ δεν είναι σε υπηρεσία και να φοβάται ο κόσμος. Γι' αυτό το λόγο είμαστε υποχρεωμένοι από τον ελληνικό νόμο να έχουμε να μην υπάρχει πολίς πουθενά γραμμένο και να είναι καλυμμένοι η φανή και οι σιρήνες. Αλλά εδώ κανονικά ο αστυνομικός έχει το νεράκι του, τον καφέ του, το τηλέφωνό του, ξέρω εγώ, το αδιάβροχό του, οτιδήποτε χρειάζεται, τα γάντια του κλπ. Αυτό το κουτί δεν θέλουμε να ανοίξει. Γιατί αν ανοίξει αυτό το κουτί, ο τροχονόμος θα μας γράψει. Έτσι, έχει το μπλοκάκι μέσα, έχει τα αλκοτές και τα διάφορα. Εδώ μέσα υπάρχει η κεραία και η μπαταρία του ασυρμάτου, όπου στις ελληνικές μοτοσυκλέτες είναι συνήθως πάντα Motorola. Έλα, μ' ακούει το κέντρο? Ναι, όχι, πήρα τυρόπιτες. Του Γιώργου, όχι, εντάξει, του έχω πάρει εγώ, πες του τυρόπιτα, θα του πάρω και καφέ. Λοιπόν, επίσης τα χειριστήρια είναι τελείως διαφορετικά, γιατί έχουμε άλλα κουμπιά, πρέπει να δουλεύουμε με σιρήνες, φανούς και το κυριότερο, το ρολόι. Το οποίο ρολόι θα σας το δείξω τώρα. Ρολόγια. Λοιπόν, καταρχήν βλέπετε το εξής διαφορετικό. Έχουμε δύο κοντέρ, δεν υπάρχει στροφόμετρο, έχουμε δύο κοντέρ. Αυτό το κοντέρ, έτσι, το ένα κοντέρ είναι για τον αναβάτη, να βλέπει πόσο πάει, και το άλλο το κοντέρ έχει pointer stop, δηλαδή πατάει κουμπί ο αναβάτης και σταματάει η βελόνα στα χιλιόμετρα που είναι. Δηλαδή, ας πούμε ότι εγώ είμαι στην εθνική οδό, κυνηγάω κάποιον που έχει παραβιάσει το όριο ταχύτητας. Όταν πάει στο maximum, πατάω το κουμπί, σταματάει η βελόνα εκεί πέρα που έχει γίνει παράβαση, σταματάω το όχημα και του λέω μετά, ορίστε κύριε, πηγαίνατε με τόσα, και εν πάση περιπτώσει έτσι παίρνει και την κλεισούλα του. Το μηχανάκι, να πούμε, να το βάλουμε μπροστά. Εδώ πέρα κανονικά δείχνει τις ενδείξεις των ταχυτήτων, τώρα είναι στο νεκρό και δεν φαίνεται, αλλά εάν βάλω ταχύτητα θα φανεί το 1. Το βλέπετε? Να το. Νεκρό, 1. Λοιπόν, απλά και ωραία ρολογάκια, άσπρα της Nippon Seiki. Λοιπόν, επίσης έχουμε μπάρες στο πλάι για να μην χτυπήσει ο αναβάτης και να μην σπάσουν τα κουτιά όταν θα πέσει, και για τον ίδιο λόγο μπάρες μπροστά. Δηλαδή ο αναβάτης της αστυνομίας όταν θα πέσει από τη μηχανή είναι πάρα πολύ καλά προστατευμένος από δύο μπάρες. Ωραία. Φυσικά υπάρχουν οι σιρήνες, η φανή μπρος-πίσω, και για να δούμε τη θέση οδήγησης. Η θέση οδήγησης, παιδιά, είναι καταπληκτική.
Η σέλα είναι μεγάλη, είναι παχιά, είναι τέλεια η γωνία της. Το τιμόνι φυσικά είναι μακράν μεγαλύτερο από μία οποιαδήποτε άλλη μοτοσυκλέτα και ο αστυνομικός είναι άρχοντας. Είναι εξαιρετικά καλυμμένος από τον ανεμοθώρακα, ο οποίος ανεμοθώρακας εδώ στις μοτοσυκλέτες της ελληνικής αστυνομίας είναι λίγο διαφορετικός μάλλον από το Suzuki γενικά, το GSX το 750p, γιατί μπορώ να σας πω ότι η μηχανή αυτή γίνεται επικίνδυνη μετά τα 140 χιλιόμετρα. Αρχίζει και κοσκινίζει απίστευτα. Απίστευτα. Δεν κρατιέται δηλαδή. Λες, φρένα ρε το να μην σκοτωθούμε. Λοιπόν, αλλά η θέση οδήγησης αρχοντική. Μπορεί να κάτσει και το μηχανάκι στο διπλό stand και να κάθεται εκεί πέρα επί ώρες και να περιμένει. Είναι τόσο καλή η θέση οδήγησης. Αισθάνομαι άνετα. Έχω καλή ορατότητα πίσω και ο ήχος του κινητήρα είναι εξαιρετικός. Το κυβότιο κάνει λίγο θορυβάκι, καλά είναι, φεύγουμε, να οδηγήσουμε αυτό το αστυνομικό κατάνα, να αλλάξουμε κατευθύνσεις, για την εποχή καλά είναι, τα φρένα ανύπαρκτα, γκάζια έχουμε, αλλά έχουμε και ένα ήχο στερεοφωνικό, ορχήστρα, αυτό είναι όπως στέρεο, μαέστρο θέλει. Είμαστε εδώ σε άλλο ένα Garage episode με το φίλο μου, το συνεργάτη μου, τον Αλέξανδρο, τον Παπαδομανολάκη. Μαζί κάνουμε το Garage Days σε αυτόν εδώ πέρα το χώρο, με φιλοξενεί πάνω στην υπέροχη αίθουσα και στη συγκεκριμένη περίπτωση μου έχει δώσει και ένα μηχανάκι από τη συλλογή του, το οποίο είναι το τρίτο που παρουσιάζουμε. Έχουμε παρουσιάσει άλλο ένα περιπολικό, το Glide. Το Harley. Ναι, και έχουμε παρουσιάσει και μια στρατιωτική μοτοσυκλέτα, την G3L, τη Matchless. Λοιπόν, τώρα είμαστε σε ένα μηχανάκι πιο μοντέρνο, της δεκαετίας του 80, που το έχουμε προλάβει να είναι από πίσω μας, να μας κυνηγάει κλπ. Να το βλέπουμε στο δρόμο, να τρομοκρατούμαστε κλπ. Έτσι. Ναι. Συγκεκριμένα δεν με είχε προλάβει να με κυνηγάει. Δεν είναι ασχολούμαι με τις μηχανές μικρός, είχα πιο πολύ αυτοκίνητο. Αλλά το θυμάμαι το μοντέλο που κυνηγούσε τους άλλους. Εντάξει, τους φίλους δηλαδή. Τους άλλους. Όχι εμάς, τους άλλους. Η αλήθεια είναι ότι όταν μεγάλωσες ασχολήθηκες με τα μηχανάκια και μάλιστα με τα κλασικά κατευθείαν. Δηλαδή από εκεί που δεν κυκλοφορούσες με παπί, ξεπέρασες να κυκλοφοράς με το 3GL, το Matchless ας πούμε, και να παλεύεις με τα ανάποδα κλπ. Οπότε αυτό το μηχανάκι σου φαίνεται πολύ εύκολο, υποθέτω. Γι' αυτό το λόγο ήταν και ο λόγος που μου άρεσε να το πάρω, ένα πιο μοντέρνο μάλλον μηχανάκι σε σχέση με τα υπόλοιπα. Ναι, με τα υπόλοιπα που έχεις, αυτό είναι. Αυτό είναι Ferrari. Είναι Ferrari. Και το BMW είναι ευκολοδίγητο, θα έλεγα. Ναι, σωστά. Ακόμη πιο εύκολο. Και το BMW το έχουμε κάνει βίντεο. Ναι, σωστά. Απλά δεν είναι στρατιωτικό το BMW, είναι κανονικό, είναι πολιτικό όχημα. Γιατί το πήρες αυτό το μηχανάκι σε αστυνομική μοτοσυκλέτα και όχι, ας πούμε, σε ένα αντίστοιχο μηχανάκι του 1984 πολιτικό? Το αστυνομική, επειδή ήταν φτιαγμένο original και ήθελα να το περάσω σαν ιστορικό. Δηλαδή να υπάρχει ο τύπος από αυτή την άποψη, δηλαδή ο τύπος του αστυνομικού. Όχι που έχω σχέση με την αστυνομία ή είχα όνειρα να γίνω ποτέ αστυνομικός ή τροχονόμος. Μου άρεσε ο τρόπος που είχε φτιαχτεί στην original κατάσταση που ήταν της εποχής του. Δηλαδή το μηχανάκι... Συν της άλλης, ότι ο κινητήρας του, ο τρόπος που δούλευε, που έκατσα και έκανα δοκιμές να το οδηγήσω, η δική του συμπεριφορά σε σχέση με τα υπόλοιπα τα δικά μου ήταν πάρα πολύ ωραίο. Το ότι ήταν και αστυνομικό, εντάξει, μια λεπτομέρεια η οποία δεν μου άρεσε. Γενικά για τη συλλογή σου που έχει στρατιωτικά και τέτοια οχήματα, το συμπλήρωσα με καλύτερο να είναι αστυνομικό. Ναι, το συμπλήρωσα με τη Harley που ήταν και. Δεν το έχει πάντως με ιστορικές πινακίδες, το κυκλοφοράς κανονικά. Έρχεσαι στη δουλειά με αυτό, σε βλέπω. Δηλαδή έρχεσαι στο γυμναστήριο με το μηχανάκι αυτό. Είναι ένα μηχανάκι χρηστικό. Το πιστοποιημένο είναι και από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη και μετά στα δικά μου χέρια ξαναπιστοποιήθηκε. Σαν Suzuki 750. Δηλαδή πολύς. Και αυτό ήταν ένα θεματάκι, γιατί υπήρχε λόγος να το περάσουμε πι. Στην αρχή μας... Αφού είναι πι δεν μπορεί να περάσει σαν κάτι άλλο. Εντάξει, ήθελαν κάποια έξτρα έγγραφα για να μπορούν να το... Δεν βλέπουν τα ρολόγια και αυτά τα πράγματα, τι θέλουν. Τα ρολόγια είναι εντάξει... είναι εδώ πέρα, είναι το γνωστό, Φίλπα. Τα ψάχνουμε όλα. Φίλπα. Και δεν ξέρουμε τίποτα. Κάνουμε πως ξέρουμε. Τα πάντα ξέρουμε, τα πάντα όλα. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, ωραία.
Ας ξεκινήσουμε τώρα να πούμε τα τεχνικά σχετικά με αυτό το μηχανάκι. Έχουμε έναν εξαιρετικό, αξιόπιστο και πάρα πολύ δυνατό κινητήρα, ο οποίος είναι 747 κυβικά, είναι με 2 κεντροφόρους επικεφαλής, έχει 4 βαλβίδες στο κύλινδρο, φυσικά είναι τετράχρονος και αποδίδει 86 άλογα στις 9.500 στροφές. Επίσης έχει την παραγωγή 68 Nm στις 8.500 στροφές, έχει 5 ταχύτητες και είναι μπιστόλι. Λοιπόν, ο κινητήρας φυσικά έχει τότε, κατά τα δεδομένα της εποχής, το σύστημα TSCC της Suzuki, έχει καρμπιλατέρ της Mikuni, 4 το νούμερο, 30 διάρκεια, και η απόδοσή του είναι εξαιρετική. Το μηχανάκι τα κατεβάζει όλα έτσι, θα το δείτε. Τα κατεβάζει όλα έτσι, είναι μπιστόλι. Το μόνο πράγμα που σταματάει το μηχανάκι είναι το fairing, το οποίο τρέμει τόσο πολύ που λες θα σκοτωθούμε εδώ πέρα και φρενάρεις αναγκαστικά. Τα υπόλοιπα είναι κομπλέ. Όχι βέβαια ότι και το πυρούνι του είναι κανένα αστέρι, αλλά είναι στα δεδομένα της εποχής. Το fairing το σκοτώνει το μηχανάκι από πλευράς επιδόσεων. Είναι δεδομένο, παιδιά, ότι όλοι εμείς που πιτσιρικάδες λέγαμε τους ξεφύγαμε, τους κάναμε, τους δείξαμε, δεν παίζει. Το μηχανάκι είναι φοβερά μανιτζέβελο, έχει μεγάλη γωνία, κόβει πάρα πολύ, είναι πολύ ευέλικτο μέσα στην πόλη, είναι πάρα πολύ ελαφρύ, είναι δηλαδή 210 κιλά και έχει πάρα πολλά γκάζια. Σήμερα καταλαβαίνω απόλυτα ότι δεν μας κυνηγούσαν για να μην σκοτωθούμε μόνοι μας. Ξεκάθαρο. Θα μας πιάνανε, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, στην Εθνική Οδό τώρα τα πράγματα είναι διαφορετικά, γιατί όπως είπαμε το φεριγκάκι το κάνει το μηχανάκι λίγο κόσκινο. Λοιπόν, φρένα τώρα. Έχουμε διάτριτους δίσκους, προχωρημένοι για την εποχή, με αλουμπινένιες ζάντερ, έτσι, μπρος πίσω, με μεγάλες μονομπίστονες δαγκάνες και μπρος και μία πίσω. Λοιπόν, έχει το σύστημα το anti-dive η Suzuki, το οποίο το βάλε πάρα πολύ στα μηχανάκια των αρχών της δεκαετίας του 80. Το πυρουνάκι, όπως το βλέπω, είναι γύρω στους 36-35, δεν είναι μεγαλύτερο από 36-35. Εντάξει, το φρενάρισμα δεν είναι καλό. Είναι αστείο θα έλεγα, αλλά εκείνη την εποχή τα πράγματα ήταν έτσι, δεν ήταν διαφορετικά. Λοιπόν, συνεχίζοντας, η πίσω ανάρτηση δουλεύει εξαιρετικά, full floater από τις πρώτες εποχές και έχει ρύθμιση, εδώ κάπου έχει ένα λευγενάτος, για να λειτουργεί να σφίγγουμε το ελαττηριάκι. Εν κατακλείδη, πρόκειται για μια εξαιρετική μοτοσικλέτα στο δρόμο. Στρίβει, πάει, δεν φρενάρει, τότε δεν φρενάρει τίποτα, και το μόνο της μειονέκτημα είναι αυτό ο ανεμοθώρακας της ελληνικής αστυνομίας που σε κάνει να φοβάσαι λίγο. Αλλά από την άλλη έχουν βάλει τις 2 καγγελιές δεξιά-αριστερά, ώστε θα πέσεις που θα πέσεις να μην χτυπήσεις τουλάχιστον. Τα λέω ωραία. Λοιπόν, θέλω να μου πεις σε ποια σημεία αυτό το μηχανάκι σε ευχαριστεί, δηλαδή που εσύ το λειτουργείς, πήγαινε στη δουλειά σου με αυτό, πες μου ρε παιδί μου, πού σε ευχαριστεί το μηχανάκι και πού σε προβληματίζει. Ναι, πολύ εύκολο είναι. Με ευχαριστεί οδική συμπεριφορά, δηλαδή ασφάλεια. Θα μου πεις, με την εμπειρία τη λίγη που έχω με τις μηχανές, σε σχέση με τις προηγούμενες. Vespa, Matchless, Harley, BMW, ναι, συστήματα ασφάλειας. Είναι παλιές μηχανές, σχετικά με αυτές είναι διαστημική αυτή. Ναι, ακριβώς. Επιτάχυνση, δεν είμαι τις ταχύτητες, η επιτάχυνση όμως μου αρέσει. Είναι καλή και για καινούργια μηχανή επιτάχυνση. Ναι, δεν είμαι τις ταχύτητες, μου αρέσει η επιτάχυνση. Ναι, θόρυβος. Εξαιρετικός. Σε όλους αρέσει. Δεν πιστεύω να δει κάποιος το βίντεο και να μην του αρέσει ο θόρυβος. Ναι. Θόρυβος. Τώρα να με προβληματίζει κάτι ιδιαίτερο, όχι. Πιο πολύ η εμφάνισή της, αν κάπου πάω, μπορεί να νομίζω ότι είμαι αστυνομικός, ενώ δεν είμαι, και κάπως είναι λίγο κουμπωμένη, ενώ δεν έχω
τάσεις. Παρ' όλα αυτά, φοράς τις κουκούλες σου απάνω στους φανούς. Ναι, τα έχω. Δεν γράφει πουθενά πωλήσει η μοτοσυκλέτα πάνω. Όντως. Είναι νομικά οκ το μηχανάκι. Δεν θέλω να έρθω ούτε εγώ σε δύσκολη θέση, ούτε κάποιος αστυνομικός αυτό σε δύσκολη θέση να μου κάνει την παρατήρηση. Και έτσι από μόνος μου, χωρίς να το έχω ρωτήσει, χωρίς να ξέρω την νομοθεσία. Ναι, δεν μπορεί να κυκλοφοράς με τα διακριτικά της αστυνομίας και όχι, εννοώ με το θέμα να καλύψουμε και φάρους. με τους φάνους. Πολύ καλά το έκανες. Φάρους ειρήνες το κάνω για να είμαι για το δικό μου, δική μου ασφάλεια. Δεν σε προβληματίζει λίγο το γεγονός ότι δεν μπορείς να κάτσεις. Ναι, το δεύτερο το έχω σκεφτεί και εγώ. Το δεύτερο είναι ένα πρόβλημα. Θέλαμε να πάμε αγκαλίτσα κάπου, δεν μπορούμε να πάμε. Ναι, να σε αυτό κάτσω είναι, αλλά έχουμε το γυμναστήριο που βρισκόμαστε κάθε εβδομάδα αγκαλιά. Εντάξει, και έτσι καλά. καλυβόμαστε. Μου βγάζει το. Μου φεύγει. Για πες μου και τι άλλο. Όχι, κάτι άλλο ιδιαίτερο δεν έχω στο. Μια ωραία ιστορία. Ήμουν 15 χρονών, δούλευα σε ένα μαγαζί με νοικιαστικά το καλοκαίρι και στο τέλος της σεζόν, αντί για πληρωμή, μου είπε ο μαγαζάτορας, εγώ το είχα ζητήσει βέβαια, να πάρω την καλύτερη βέσπα του μαγαζιού. Λοιπόν, και έτσι ήξερα εγώ ποια βεσπάκια είναι τα πιο γρήγορα και πήρα το πιο γρήγορο και το πιο καλό. Την πρώτη μέρα που το πήρα για να πάω στο σχολείο, ήμουνα σε μια κεντρική αρτηρία και έστριψα ανάποδα. 86, είμαστε το 1986 και από εκεί είμαστε. Και στρίβω ανάποδα. Από την κεντρική αρτηρία ανάποδα. Και όπως στρίβω ανάποδα, είναι ένας έρημος χωροφύλακας με ένα τέτοιο μηχανάκι ολοκένουργιο. 86 μιλάμε, έτσι. Ολοκένουργιο, γιατί καινούριο, πένα, άθικτο. 0 χιλιόμετρα που λέει ο λόγος. Και ήταν ο άνθρωπος σταματημένος στο stop, κανονικότατα, και στρίβω εγώ ανάποδα και πάω και σκάω πάνω στο GSX, ρίχνω και τον αστυνόμο κάτω, πέφτω και εγώ κάτω, γίνομαι μαλλιά κουβάρια, καθώς ήμουνα μαλλιά κουβάρι, τώρα δεν έτρεχα, τώρα με μια βέσπα ήμουνα. Λέω εγώ, ρε φίλε, έπεσα πάνω στον αστυνομικό, τώρα θα με σκοτώσει, θα με βάλουν στη φυλακή, θα κλαίω στα κάτεργα αύριο μεθαύριο. Τελικά, εν πάση περιπτώσει, ο άνθρωπος, εντάξει, τι να πάει, ένα βεσπάκι, έσκασε πάντου ένα πιτσιρικά, δεν ήμουνα και χοντρός τότε για να έχω εκτόπισμα. Σηκώθηκε, έρχεται, με σηκώνει, εγώ ήμουνα σε μια φάση έτσι, ξέρεις, τότε τα δέρναν τα παιδιά, ήμουνα έτσι, λέω τώρα θα φάω ξύλο, ήμουν έτσι και μου λέει ο άνθρωπος γυρίζει και μου κάνει, είσαι καλά, μωρέ παιδί μου, καλά είσαι. Του λέω, ναι, καλά είμαι. Χτύπησες πουθενά, χτύπησες, είσαι εντάξει. Και μου έκανε έτσι, με έβλεπε δεξιά, αριστερά, κάνανε το άλλο. Μωρέ μου λέει, και δεν έχεις και δίπλωμα. Δεν έχω δίπλωμα, του λέω. Άδεια έχει το μηχανάκι, του λέω, έχει άδεια. Τι θα πω, μωρέ, πάνω να θεμάσαι στην υπηρεσία ότι με τράκαρε. Τι θα πω ότι με τράκαρε. Λέει, τι να σου κάνω, βρε κεράτα. Χτύπησες, μωρέ, σίγουρα είσαι καλά. Καλά είμαι, κύριε αστυνομικέ, καλά είμαι. Άντε, μου λέει, πήγαινε στα 7 καλά του Χριστού και της Παναγίας και θα δω εγώ τι θα πω στην υπηρεσία με το μηχανάκι, έτσι όπως το έκανες. Αυτή ήταν λοιπόν η πρώτη μου επαφή με την ελληνική αστυνομία και η πρώτη μου επαφή με τα GSX. Ωραία ιστορία, έτσι. Το πρι έμαθες τι είναι τελικά? Έμαθα το πρι, ναι. Το μάθα. Το μάθες το πρι. Ναι, το πρι. Μετά το πρι θα σε μάθω και τι είναι το TSCC, αυτό που γράφει εδώ. Α, αυτό πρώτη φορά το βλέπω. Άστο αυτό. Α, είναι. Εντάξει. Είναι πιο πολύπλοκο από το πρι. Ναι, πάντως σε σχέση με καρμπιλατέρ, αφού είναι πάνω. Όχι, δεν έχει σχέση με καρμπιλατέρ. Είναι πάνω με τη μηχανικό, αφού είναι πάνω στις κεφάλες. Μηχανικό. Αφού είναι πάνω στις κεφάλες, δεν έχει σχέση με τα φρένα. Ναι, δεν έχει σχέση με τα φρένα. Είσαι σε καλό δρόμο. Ναι, το πάω κομμάτι. Έχει κάποια περίεργα ονόματα. Έχει το full floater. Ναι. Το οποίο είναι η ανάρτηση, η οποία εκείνη την εποχή ήταν πρωτοεμφανιζόμενη full floater στα Suzuki. Το γράφει αυτό το πίσω, αυτό είναι το full floater. Είναι η πίσω ανάρτηση. Ναι. Μπροστά έχει ένα σύστημα ψηλοαποτυχία, αλλά έκανε καριέρα σε άλλες μάρκες, αν και το έβαλε η Suzuki πρώτη με αντιβήθηση. Ναι, αυτό το ξέρω κι εγώ. Μετά έχει το TSCC, το οποίο δεν πήγε και άσχημα. Ένα μηχανικό, είναι στα κύλινδρα πάνω, στις κεφαλές. Είναι στην κάψια πάνω. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ωραία. Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παραχώρηση της μοτοσυκλέτας σου. Βασικά δεν έχουμε αφήσει κανένα μηχανάκι να μην το έχουν κάνει βίντεο. Μέχρι το επόμενο. Αυτό λοιπόν ήταν το Garage Episode της μοτοσυκλέτας αυτής εδώ της της ελληνικής αστυνομίας, παλιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε και μην ξεχάσετε να δείτε και το τεστ το κανονικό. Έχει βγει, δείτε το.